Νάτι πρωταθλητές! Παιδιά, τα καταφέρατε! Πάμε τώρα και στην επόμενη φάση του παιχνιδιού. Έλα τώρα εδώ, Συντίνο, να μάθεις το θέμα μας. Εσείς οι υπόλοιποι φορέστε ακουστικά. Λοιπόν, και το θέμα μας είναι το ιστορικό όχι. Όχι, ρε. Έλα τώρα, δεν είναι δύσκολο. Τι δεν είναι δύσκολο, γιατί υπάρχει ιστορικό όχι. Ναι, υπάρχει. Α, υπάρχει, Για να σε βοηθήσω, επειδή πότε το γιορτάζουμε, πότε υπόθηκε. Α, το 1821. Όχι, όχι. Πες άλλη χρονολογία που έχεις ακούσει. Άλλη. 1941. Κατέβα ένα. 1940. Μπράβο. Ωραία. Τώρα, στα πλαίσια ποιο πολέμου υπόθηκε. Μικρασιατική καταστροφή. Μπράβο σου που το ξέρεις, αλλά όχι. Άλλο. Α παγκόσμιο. Προχώρα λίγο. Β παγκόσμιο. Ωραία, ωραία. Το κρατάμε. Το κρατάμε, τόσο κόπο κάναμε. Τι άλλο τώρα μπορώ να σου πω. Μπορείς να πεις ποιοι πολεμούσαν τότε. Α, οι Γερμανοί. Ναι, άλλοι είναι και οι γειτονές μας. Α, οι Γερμανοί και οι Τούρκοι. Όχι, Τούρκοι. Είναι γείτονές μας από τα δυτικά. Α, και οι Ιταλοί. Ωραία, τέλεια, ωραία. Πόσες λέξεις έχουμε. Μία, μόνο μία. Μην αγχώνεσαι. Βοήθησέ με, γιατί δεν θα το βρω. Τι άλλο να σου πω, εγώ στο. Τέλος πάντων. Α, για να σε βοηθήσω θα σου πω. Μιας και είμαστε και οι δύο από το Λοκανανία, Αχα. πες μου ένα χωριό μετά το Τολικό. Μετά. Νιοχώρη. Τι σχέση έχει το Νιοχώρη με το όχι. Άλλο. Δεν ξέρω. Άλλο. Α, κατοχή. Μπράβο. Ωραία. Τις έχουμε τις λέξεις μας λοιπόν. Και οι λέξεις μας είναι 1940, Β' Παγκόσμιος Πόλεμος, Γερμανοί, Ιταλοί, κατοχή. Είμαστε έτοιμοι. Σιγά να τους βρουν τα παλιμπλάγια. Ας κλείσει και η μουσική. Μα καλά, γιατί τόση ώρα. Θα είναι δύσκολο το θέμα. Όχι, όχι, παιδιά. Το θέμα μας είναι το ιστορικό όχι. Τι είναι αυτό? Το όχι, το γνωστό. Α, ναι, εντάξει. Και ο χρόνος σας αρχίζει. Απορού, σου. Επιφώνημα, επίρρημα, ναι, δεν, όχι, ουδέ, μηδέ. Γερμανοί, 1821, Καραϊσκάκης, Κολοκοτρώνης, Επανάσταση, Τούρκοι, πόλεμος, βουνά. Ιταλοί, Μεταξάς, Β' Παγκόσμιος Πόλεμος, Αλβανία. Σας έσωσε η Μαρία. Βρήκατε 3 λέξεις. Και η λέξη που βρήκατε είναι Β' Παγκόσμιος Πόλεμος, Γερμανοί και Ιταλοί. Δεν βρήκατε 1940 και κατοχή. Δυστυχώς, αν και εθνικό μας θέμα, δεν το ξέρω.